Τώρα που η επίγεια εκπομπή αναλογικού σήματος θα διακοπεί στις 14 Δεκεμβρίου, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε, γιατί έχουμε για εσάς μια καταπληκτική προσφορά. 2 σύγχρονους ψηφιακούς αποκωδικοποιητές MPEG-4 της TV Star που θα σας εντάξουν στη μαγεία της νέας ψηφιακής εποχής. Ο πρώτος μας ψηφιακός αποκωδικοποιητής MPEG-4 της TV Star TAF910i είναι πανεύκολος στη σύνδεση, καθώς έρχεται προγραμματισμένος από πριν με όλα τα αγαπημένα σας κανάλια. Και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το ίδιο καλώδιο κεραίας που είχατε ως τώρα. Για την σύνδεση με την τηλεόρασή σας συμπεριλαμβάνεται δώρο και το ειδικό καλώδιο SCART, καθώς και το τηλεχειριστήριο με μπαταρίες. Ο ψηφιακός αποκωδικοποιητής της TV Star TAF910i είναι πολύ απλός στη χρήση, καθώς διαθέτει πολύγλωσσο μενού με υποστήριξη ελληνικών και τηλεχειριστήριο πανεύκολο στη χρήση με μεγάλα ευδιάκριτα πλήκτρα. Έρχεται εξοπλισμένος με ψηφιακή USB θύρα για εγγραφή και αναπαραγωγή των αγαπημένων σας τηλεοπτικών προγραμμάτων σε ψηφιακό USB stick ή άλλη αποθηκευτική μονάδα. Η ψηφιακή θύρα USB έχει τη δυνατότητα αναπαραγωγής όλων των γνωστών μορφών αρχείων βίντεο, ήχου καθώς και εικόνων. Διαθέτει επίσης ηλεκτρονικό οδηγό ώστε να σας υπενθυμίζει για την μετάδοση των αγαπημένων σας προγραμμάτων καθώς και teletext. Παραγγείλετε τον ψηφιακό αποκωδικοποιητή της TV Star TAF910i στην προνομιακή τιμή των 35 ευρώ με έξοδα αποστολής μόνο 5 ευρώ με 2 χρόνια εγγύηση καλής λειτουργίας. Μαζί με τον ψηφιακό αποκωδικοποιητή MPEG-4 θα λάβετε δώρο το ειδικό καλώδιο SCART για σύνδεση με την τηλεόρασή σας, μπαταρίες για το πανεύκολο στοχειρισμό τηλεκοντρόλ με τα μεγάλα ευδιάκριτα πλήκτρα, καθώς και τον προγραμματισμό των αγαπημένων σας καναλιών από πριν. Δώρα αξίας 10 ευρώ. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να τον βάλετε στην πρίζα. Παραγγείλετε τώρα τον ψηφιακό αποκωδικοποιητή της TV Star TAF910i με ένα απλό τηλεφώνημα στο 23 51 0 38 888 και θα τον παραλάβετε με courier στο χώρο σας. Σε περίπτωση που δεν μείνετε ικανοποιημένοι, μπορείτε να τον επιστρέψετε εντός 15 ημερών και να πάρετε τα χρήματά σας πίσω. Και τώρα, για εσάς που θέλετε να βλέπετε τα αγαπημένα σας κανάλια σε υψηλή ανάλυση Full High Definition, έχουμε για εσάς τον ψηφιακό αποκωδικοποιητή TAF1020 HD με απίστευτη εικόνα, κρυστάλλινο ήχο και πολλές δυνατότητες. Ο δεύτερος ψηφιακός αποκωδικοποιητής MPEG-4 της TV Star είναι και αυτός το ίδιο πανεύκολο στη σύνδεση, καθώς έρχεται προγραμματισμένος από πριν με όλα τα αγαπημένα σας κανάλια. Και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το ίδιο καλώδιο κεραίας που είχατε ως τώρα. Για τη σύνδεση με την τηλεόρασή σας συμπεριλαμβάνεται και το ειδικό καλώδιο SCART, καθώς και το τηλεχειριστήριο με μπαταρίες. Ο ψηφιακός αποκωδικοποιητής MPEG-4 της TV Star TAF1020 HD είναι πολύ απλός στη χρήση, καθώς διαθέτει πολύγλωσσο μενού με υποστήριξη ελληνικών και λειτουργικό τηλεχειριστήριο. Διαθέτει επίσης ηλεκτρονικό οδηγό προγραμμάτων ώστε να σας υπενθυμίζει για την μετάδοση οποιουδήποτε τηλεοπτικού προγράμματος επιθυμείτε, καθώς και teletext. Έρχεται εξοπλισμένος με ψηφιακή USB θύρα για εγγραφή και αναπαραγωγή των αγαπημένων σας προγραμμάτων σε ψηφιακό USB stick ή άλλη αποθηκευτική μονάδα. Μαζί σας κάνουμε δώρο και μια μονάδα αποθήκευσης USB stick 8 GB για αποθήκευση μέχρι και 4 ώρες σε ποιότητα Full High Definition. Η ψηφιακή θύρα USB έχει τη δυνατότητα αναπαραγωγής όλων των γνωστών μορφών αρχείων βίντεο, ήχου καθώς και εικόνων. Διαθέτει ποικιλία ψηφιακών συνδέσεων για να καλύψει κάθε σας απέτηση. Παραγγείλετε τον ψηφιακό αποκωδικοποιητή MPEG-4 της TV Star TAF1020 HD στην προνομιακή τιμή των 45 ευρώ με έξοδα αποστολής μόνο 5 ευρώ με 2 χρόνια εγγύηση καλής λειτουργίας. Μαζί με τον ψηφιακό αποκωδικοποιητή MPEG-4 θα λάβετε δώρο το ειδικό καλώδιο SCART για σύνδεση με την τηλεόρασή σας, μια μονάδα αποθήκευσης USB stick 8 GB, τον προγραμματισμό των αγαπημένων σας καναλιών από πριν, καθώς και το τηλεχειριστήριο με μπαταρίες. Δώρα αξίας 25 ευρώ. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να τον βάλετε στην πρίζα. Παραγγείλετε τώρα τον ψηφιακό αποκωδικοποιητή MPEG-4 της TV Star TAF1020 HD με ένα απλό τηλεφώνημα στο 23 51 0 38 888 και θα τον παραλάβετε με courier στο χώρο σας. Σε περίπτωση που δεν μείνετε ικανοποιημένοι, μπορείτε να τον επιστρέψετε εντός 15 ημερών και να πάρετε τα χρήματά σας πίσω.
Αποκωδικοποιητές MPEG 4 νέας ψηφιακής εποχής TV Star. Τηλεφωνήστε τώρα, παραγγείλετε τον ψηφιακό αποκωδικοποιητή που σας ταιριάζει και χαρείτε την μαγεία της ψηφιακής τηλεόρασης για πάντα.